Εγώ δύο κουβέντες θα πω. Καταρχήν χαιρόμαστε που έχουμε σήμερα μαζί μας την κυρία Αγγελοπού. Ένα πρόσωπο με μια μακρά διαδρομή στην πολιτική παλιότερα τη διοργάνωση μεγάλων εκδηλώσεων του 2004 και με την πρόκληση τώρα μπροστά του 2021. Εγώ πρέπει να πω το εξής. Όταν δέχτηκα την πρώτη επικοινωνία με ένα στέλνοντα της ομάδας, τον Θανάση τον Γανταρτσή, τον παλιό το δήμαρχο της Καρδίτσας, όταν μιλάμε για 1821, στην Κοζάνη είναι μονοσήμαντα 2-3 πράγματα. Κασομούλης, Λασάνης, Χαρτατουρί. Δύο πρόσωπα και ένα κοιμήλιο τα οποία σηματοδοτούν τη σχέση της πόλης, τη σχέση της περιοχής με το 1821. Η αλήθεια είναι ότι μετά τις επικοινωνίες που είχαμε, μετά τις συνεργασίες που είχαμε, ξανοίγεται ένα άλλο πεδίο, πέρα από αυτό που συζητήσαμε από το παρελθόν, ένα άλλο πεδίο, το πεδίο του μέλλοντος και της προοπτικής αυτής της πόλης και της περιοχής γενικότερα. Αυτό το χαρακτηριστικό βέβαια συνέπεισε και με τις εξελίξεις στα ενεργειακά και τη μεταλλευτική και είχαμε την ευκαιρία και τη χαρά να παρουσιάσουμε στην κυρία Αγγελοπούλου έναν ευρύτερο σχεδιασμό που τρέχει στην περιοχή που βρίσκεται σε εξέλιξη. Ίσως οι πιο πρωτοποριακές προτάσεις σε όλη την Ελλάδα. Το αποτυπώσαμε στην πρόταση του Δήμου Κοζάνης για τη μεταλλευτική και βέβαια θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε, να συνεργαζόμαστε ούτως ώστε αν είναι δυνατόν και γι' αυτό θα προσπαθήσουμε το σύνολο των προτάσεών μας να μπορέσουμε να τα υλοποιήσουμε, γιατί αυτά πιστεύουμε ότι θα δώσουν νέα ταυτότητα και νέα προοπτική στον τόπο.